Ο 27χρονος Παντελής μόλις μετακόμισε σε καινούριο σπίτι με την αγαπημένη του Νεσχάν. Οι συχνές απουσίες της Νεσχάν όμως τον προβληματίζουν και σιγά σιγά δηλητηριάζουν τη σχέση τους. Έλα, πού είσαι? Πάλι θα αργήσεις? Από τότε που ξαναλάβει αυτή τη θέση δεν βλέπομαστε καθόλου. Τι να σου πω, μια φορά χανόμαστε. Καλά, θα τις περιμένω. Yeah. Η Νεσχάν γυρίζει στο σπίτι ξεθεωμένη από τη δουλειά και βρίσκει τον σύντροφό της έξω φρενών. Πού είσαι το σοφ? Πάλι τα ίδια. Εγώ πάλι να σου περιμένω μόνος μου κάθε μέρα. Μα τι να κάνω, έχω πνιγεί στη δουλειά. Τι νομίζεις δηλαδή, τα λεφτά για το σπίτι μας τα χαρίζει κανείς? Η σχέση του ζευγαριού έχει πυκλωνιστεί. Το τέλος δείχνει κοντά. Τελειώσαμε. Η Νεσχάν καταλαβαίνει ότι αυτή η σχέση δεν οδηγεί πουθενά και αποφασίζει να εγκαταλείψει τον Παντελή. Φεύγοντας όμως, παίρνει μαζί της τι πολυτιμότερο εκείνος έχει. Τη φωνή του. Από πού να αρχίσω, νιώθω πιο ευάλωτη από ποτέ.